Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο επεισόδιο της σειράς Football Manager 2022. Είμαστε εδώ μαζί με την Chester που την πήραμε από την 6η κατηγορία και την έχουμε φτάσει στην Championship, δεύτερη κατηγορία Αγγλίας. Και είναι 1η Ιανουαρίου 2028 στο παιχνίδι μας. Στο προηγούμενο επεισόδιο σας άφησα στο Carabao Cup με τη Fulham που παίζαμε εκτός έδρας, όπου προηγηθήκαμε νωρίς. Χάσαμε πολλές ευκαιρίες η Fulham, μετά μας ισοφάρισαν 1-1, μετά χάσαμε εμείς πολλές ευκαιρίες. Και με αυτό το 1-1 πήγαμε στα πέναλτι, όπου εκεί χάσαμε. Στη διαδικασία που ουσιαστικά είναι λίγο θέμα τύχης. Οπότε το Carabao Cup αποκλειστήκαμε στον τρίτο γύρο, ενώ πιάσαμε το στόχο μας που ήταν να πάμε στο δεύτερο γύρο. Είναι δύσκολο το Carabao Cup γενικότερα. Και έχουμε παίξει 25 αγωνιστικές στην Championship με 13 νίκες, 4 ισοπαλίες και 8 ήττες. 43 βαθμούς, είμαστε εκτός playoff. Όχι πολύ μακριά όμως, δίνουμε γερή μάχη να μπούμε στα playoff. Και σήμερα στο σημερινό match θα δούμε ένα match πρωταθλήματος και ένα match FA Cup με την Gillingham για τον τρίτο γύρο του FA Cup. Είναι ο πρώτος αγώνας σε FA Cup που παίζουμε φέτος εμείς. Η Gillingham είναι ομάδα που είναι στην τρίτη κατηγορία, στη 17η θέση. Θεωρητικά είναι βατός αντίπαλος. Σας υποσχέθηκα ότι σε αυτή τη σεζόν που παίζουμε θα δούμε πιο αναλυτικά όλα τα γκολ που μπαίνουν. Οπότε να σας πω ότι εμείς στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε δει μέχρι τη Fulham με το 1-1 που σας είπα στο Carabao Cup, και από τότε μέχρι τώρα εγώ έχω παίξει 19 μάτς. Δηλαδή από αυτό το match μέχρι εδώ κάτω. Και όπως σας είπα, σήμερα θα παίξουμε με Charlton και Gillingham. Αυτά τα δύο θα δούμε εμείς στο επεισόδιο. Αφού πρώτα σας πω ότι γενικά μετά τη Fulham κάναμε μια μεγάλη κοιλιά, κάνοντας πάρα πολλές ήττες, ισοπαλίες και μια νίκη με την Charlton που είναι σχεδόν τελευταία. Αλλά μετά καταφέραμε και πήραμε τα πάνω μας, κάναμε πιο πολλές νίκες και μάλιστα νικήσαμε και τη Fulham, νικήσαμε και τη Leeds και τη Sunderland και την Bolton. Οπότε όλα αυτά θα τα δούμε και πιο αναλυτικά, για να δείτε και τους παίκτες μας και την κολλάκια μπήκανε. Είναι η αγαπημένη μου στιγμή εμένα, ελπίζω να αρέσει και σε εσάς. Ξεκινάμε με την Bolton εκτός έδρας, όπου στο 41 έκανε assist ο τραυματοφύλακάς μας. Λάθος εδώ πέρα βέβαια, και ο Williams το εκμεταλλεύτηκε και κάναμε το 1-0 στο 45. Στο δεύτερο ημίχρονο, ενώ παίζουμε πάρα πολύ καλά, τρώμε ισοφάριση κατευθείαν στο 47, όπως βλέπετε. Βλέπετε εδώ τον Evans να κάνουν συνεργασία. Στο δεύτερο δοκάρι δεν καταφέραμε να διώξουμε, οπότε το match έληξε 1-1. Όπως σας είπα, εδώ ξεκίνησε με ντεφορμάρισμα το πράγμα. Οπότε βλέπετε νωρίς-νωρίς, πριν συμπληρωθεί το πρώτο λεπτό, στην πλάτη της άμυνας έγινε το 1-0 από τη Huddersfield στην έδρα μας. Οπότε είναι 0-1 από το Roberts. Και στο 63, να δούμε πώς φάγαμε και το δεύτερο και τελευταίο γκολ για αυτό το match. Πάλι με λάθος της άμυνας και μακρινό σουτ. Χάσαμε στην έδρα μας από τη Huddersfield, η οποία είναι καλή ομάδα, οπότε δεν πειράζει. Από την άποψη ότι δεν είναι γκέλα. Πάντως παίξαμε μετά με την Charlton και νικήσαμε 1-0. Βλέπετε εδώ πώς. Εδώ πέρα δεν χωρούσε γκέλα το πράγμα, γιατί είναι σχεδόν τελευταία. Βλέπετε πως ο Hall έδωσε στο Williams για αυτό το 1-0 στην έδρα μας. Και συνεχίζουν τα κακά αποτελέσματα. Παρόλο που είμαστε στην έδρα μας, βλέπετε νωρίς-νωρίς μπήκε αυτό το goal. Οπότε πήραμε προβάδισμα στο 74, όχι νωρίς-νωρίς. Αλλά στο 92 σχεδόν. Καταφέραμε όπως πέρυσι να φάμε γκολ ισοφάρισης και να πετάξουμε βαθμούς που δεν είχαμε στο τσεπάκι μας με την Coventry. Και αφού πετάξαμε βαθμούς στα εύκολα, πάμε στα δύσκολα, όπου είναι η Sheffield United. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, γίνεται ένα λάθος τοπικού επίπεδου. Θύμισε χρόνια Chester τα πρώτα. Και έγινε το Sheffield United Chester 1-0. Όπου δεν παίξαμε καθόλου καλά, είχαμε 0 σούτ όπως βλέπετε εδώ πέρα, στο στόχο. Και εδώ πάμε σε ένα ματσάκι εκτός έδρας, πάρα πολύ καλό ματσάκι. Έγινε το 1-0 με πέναλτι στο 4,5, στο 5 λεπτό ας πούμε. Ισοφάρισα εγώ στο 14 με τον Williams να νίσει τον Alves και Stansfield να πλασάρει πάρα πολύ ωραία για το 1-1. Εκτός έδρας όλα αυτά, βλέπουμε πως στο 30 ο Κυριακόπουλος δίνει στον Έλιο. Το Έλιο θα ξαναδώσει τον Κυριακόπουλο και από εδώ πέρα θα σουτάρει αυτός για να κάνει το 2-1. Δεν είχαμε πει την τελευταία μας λέξη, μιας και πάμε για το 2-2 με τον Λόπες να δίνει στον Griggs. Alves να πηγαίνει, κάνει μια πάρα πολύ ωραία σουτάρα. Το καλύτερο γκολ για φέτος προς το παρόν. 2-2. Και στο 73 δεν καταφέραμε να κρατήσουμε αυτό το αποτέλεσμα, μιας και όπως βλέπετε εδώ πέρα χάσαμε όλες τις κεφαλιές μέσα στη μεγάλη και τη μικρή περιοχή και έγινε το τελικό 3-2. Εδώ έχουμε το τελευταίο κακό σκορ, από την άποψη ότι τελειώνει η κοιλιά που κάνουμε. Παίζουμε με τη West Brom εκτός έδρας, τρώμε αυτό το γκολάκι, γίνεται το 1-0 στο 24 και μετά παίρνουμε λίγο τα πάνω μας. Βγάλαμε αντίδραση στο match με την Luton, όπου βλέπετε εδώ πέρα πως ο Σάνα βγάζει μια σέντρα και ο Μέναρτ κάνει το 1-0 στην έδρα μας στο 5ο λεπτό. Κλασικά η Luton θα ισοφαρίσει εδώ πέρα, θα το δείτε πως θα γίνει. Πάσα και στην πλάτη κανονικότατα αμαρκάριστος στο 11, νωρίς ισοφάρισαν. Και στο 17 καταφέραμε με μια μακρινή παλιά να βγει πάλι ο Williams όπως κάνει πάντα, να στρώσει προς τα πίσω στο Watts, να χάσει το σούτο Watts, αλλά ο Ρονάλντο από τα Lidl ή από τη Λαϊκή όπως λέτε εσείς κάνει το τελικό 2-1.
Αφού νικήσαμε την Λούτον, πάμε και στην έδρα της Φούλαμ, όπου εδώ έγινε το θαύμα που δεν περίμενα ποτέ. Ο Williams να γυρίσει πάρα πολύ ωραία και να κάνει το 0-1 στο 14, και από εκεί και εκείνη τη στιγμή και μετά κρατήσαμε το σκορ, παρόλο που η Φούλαμ πίεζε ασταμάτητα. Είχαμε έναν τέλειο τερματοφύλακα που παίζε με 8,1 και μας έσωσε και πήραμε αυτή τη νίκη την κολόφαρδη εκτός έδρας. Μετά υποδεχτήκαμε τη Wigan στο ίσως καλύτερο match μας από άποψη κυριαρχίας. Δείτε εδώ πέρα πως έγινε το 1-0 με τον Alves να δίνει στο Stansfield. Κλασικό γκολ αυτό. Alves με Stansfield για κάποιο λόγο συνεργάζονται πάρα πολύ καλά. Στο 40 έγινε αυτό. Και στο 63 ο Stansfield βγάζει προς τα πίσω, γίνεται ένα λαθάκι. Κόμπερν γυρνάει και κάνει το 2-0. Είναι ο απληρωματικός του επιθετικού μας αυτός. Μιλάμε για ένα μάτσο το οποίο τους κατατρόπωσα έχοντας αφήσει μόνο να κάνουν ένα σουτ. Μόνο ένα σουτ έκανε η Wigan εδώ πέρα. Παίξαν όλοι πάρα πολύ καλά. Και εδώ έρχεται ένα από τα μάτσα από τα οποία είναι κλασικό πέταμα αποτελέσματος χωρίς λόγο. Βλέπετε την παλιά στο Watts, δίνει στο Μέναρτ που είναι πολύ μόνος του. Σουτάρει απίστευτα και κάνει το 1-0 στο 31. Το 1-1 έρχεται άμεσα. Όχι άμεσα, είναι λίγο αργότερα στο πρώτο ημίχρονο. Αν δείτε εδώ πέρα, ο τύπος αυτός βουπάρει μια χαρά για το 1-1. Blackburn η ομάδα. Είναι μια ομάδα που τζάμπα χάσαμε. Βλέπετε και το 2-1 πως ο Alves δίνει στο Williams. Ο Williams κάθεται στο Menard για να κάνει ένα ωραίο πλασέ για το 2-1. Και αυτό γίνεται στο 48. Και στο τέλος κάναμε πέναλτι. Και στο 87 το φάγαμε με το πέναλτι. Και πετάξαμε βαθμούς τζάμπα 2-2. Στην έδρα μας αυτό. Και βλέπετε εδώ πέρα πως τους είχαμε κάνει. Τα σούτ ήταν άπειρα, αλλά εμάς ο τερματοφύλακας έπαιξε πάρα πολύ χάλια με 6,3 και ο δικός τους έπαιξε με 7. Αυτή είναι η διαφορά του τερματοφύλακα. Παίζει και αυτός στο μάτς, τι να κάνουμε. Και αφού πετάξαμε βαθμούς με την Blackburn, έρχεται και η Millwall, που είναι πολύ καλύτερη ομάδα από εμάς, για να κάνει το 1-0 στην έδρα της στο 44. Καταφέραμε παρόλα αυτά να βάλουμε γκολάκι με το Stansfield 1-1, όπου είχε βάλει και άλλο γκολάκι το οποίο ακυρώθηκε για offside, σωστά. Οπότε μετά το 1-1 στο 47. Κάναμε και την ήττα μας, γιατί στο 72 θα δείτε πως βγήκε η κάθετη πάλι στην πλάτη και πήρε το προβάδισμα η Millwall, όπως και ήταν και το αναμενόμενο. Και επειδή παρατήρησα ότι ο τερματοφύλακας μας έπαιζε χάλια ο βασικός και άλλα μάτς έπαιξε κακά, άλλαξα τερματοφύλακα. Εδώ έγινε το 1-0 στο 26 με τη Leeds στην έδρα μας. Ο αναπληρωματικός τερματοφύλακας έπαιξε πολύ καλύτερα. Βλέπετε το απευθείας φάουλ του Μέναρντ για το 1-1 στο 37. Και στο 93, για πρώτη φορά εμείς, καταφέραμε να δείξουμε χαρακτήρα με τον Κομπέρν, τη χρυσή αλλαγή όπως πάντα, να γίνει το 2-1. Πήραμε αποτέλεσμα από τη Leeds, παίζοντας τέλεια αριστερή πλευρά μας. Στάθηκε στο ύψος του αναπληρωματικού τερματοφύλακάς μας και άρπαξε την ευκαιρία από τα μαλλιά, μιας και ο Williams δεν έπαιξε καθόλου καλά, ο Κομπέρν με 7,7. Chester Leeds 2-1. Πλέον θέση βασικού έχει πάρει ο αναπληρωματικός τερματοφύλακας μας, ο οποίος εδώ ήταν man of the match. Παίζουμε με την Cardiff στην έδρα της. Θα δείτε πως κάναμε το 1-0 στο 20. Ο Williams κρέμασε υπέροχα τον τερματοφύλακα της Cardiff. Και το 2-0 έγινε στο 23 με τον Μπανκάδας εδώ πέρα να βγάζει την πάσα προς τα πίσω με τον Stansfield. Μέναρντ κάνει το 2-0, το κλείδωσε. Αλλά μεγάλος παράγοντας είναι ότι ο Νουκέο, που είναι ο αναπληρωματικός, έπαιξε πάρα πολύ καλά. Αρπάζει την ευκαιρία τα μαλλιά να πάρει θέση βασικού. Άλλο ένα μάτς που νικήσαμε 2-0 είναι αυτό με την Bristol. Βλέπετε πως ο Πανκάδας από δεξιά βγάζει σέντρα στον Κομπέρν, ο οποίος βάζει το γκολάκι στο 20 λεπτό. Και στο 55 ο Μέναρντ δίνει στο Watts. Κομπέρν, Μέναρντ, ωραίο τριγωνάκι για το 2-0. Bristol City τρώει 2 γκολ από εμάς στην έδρα μας και πάλι έχουμε πολύ καλή εμφάνιση του αναπληρωματικού τερματοφυλακά μας, που πλέον το βάζω βασικό όπως καταλάβετε σε κάθε μάτς. Έως τώρα έχουμε 2 μάτς που τελειώσαν 2-0 και πάμε και το τρίτο συνεχόμενο. Πανκάδας πάλι από δεξιά, βλέπετε έχει πάρει τα πάνω του, δίνει στο Μέναρντ, ο οποίος έγινε κάποιο λαθάκι εδώ πέρα, αυτό γκολάκι στο 25 εκτός έδρας με τη Σάντερλαντ. Και βλέπετε πόσο ο Γουάτς εδώ δίνει στον Χολ. Μέναρντ πάλι βγαίνει στην κάθετη δοκάρι, αλλά έρχεται ο Στάνσφιλντ να κάνει το 0-2 στο 27. Με τη Σάντερλαντ, ξαναλέω, εκτός έδρας, πολύ καλό αποτέλεσμα. Και πρωταγωνιστής Νουκέου, 7,8, πάρα πολύ καλός. Και ενώ φέραμε 3 αποτελέσματα με 2-0 νικηφόρα, ήρθε η ώρα να κάνουμε το κακό μας game. Στο 3ο λεπτό φάγαμε τη Stoke City ένα γκολάκι κατευθείαν. Στο 10 φάγαμε και δεύτερο γκολάκι 2-0 στην πλάτη της άμυνας, όπως βλέπετε. Ο αναπληρωματικός τερματοφύλακας παίζει, έπαιξε καλά, έχει καλή βαθμολογία. Και το 3ο ήταν με πέναλτι, 3-0 στο 33. Δηλαδή, όλοι οι αμυντικοί μας αυτό το μάτς παίξαν πάρα πολύ χάλια, δευτεία τον τερματοφύλακας. Το μόνο που κάναμε είναι να βάλουμε τον γκολ της τιμής στο 45 από ένα corner. Επόμενος αγώνας με την Cardiff, κατευθείαν στο ψητό 0-1 εντός έδρας, στο 5 πότε ήταν τέλος πάντων. Αντιδράσαμε αμέσως με το Stansfield να παίρνει αυτή την κεφαλιά, πολύ γρήγορα στο Stansfield, γι' αυτό βγαίνει τόσο γρήγορα, κάνει το 1-1.
Στο 13 βλέπετε το Μέναρντ πώς κερδίζει την μπάλα εκεί πέρα. Ο Γκρίγκς δίνει πάλι στο Μέναρντ πολύ ωραία τριγωνάκια. Είναι πολύ καλός παίκτης αυτός. Κάνει το 2-1, πολύ ωραίο πλασέ. Στο 13 έγινε αυτό. Και στο 81 είναι τις κλασικές φάσεις που λες δεν μπορώ να κρατήσω αποτέλεσμα, γιατί βλέπετε πώς βγαίνει πάλι στην πλάτη ο Κάμπελ. 2-2 και χάσαμε βαθμούς από την Cardiff στην έδρα μας. Και το τελευταίο match ήταν με την Bolton στην έδρα μας, ένα πολύ ωραίο 3-0. Βλέπετε πως εδώ συνεργαζόμαστε, βγαίνει ο Ρονάλντο και κάνει το 1-0 στο 13. Ένα match στο οποίο είχαμε κυριαρχία και ίδιες φανέλες με τους αντιπάλους, οπότε μπερδευόμασταν. Βλέπετε στο 36 τον Alves πως βγάζει προς τα πίσω στο Robson και γίνεται το 2-0 από το Williams. Και στο 77 ο Σάνα δίνει στον Άλβες, ο Σάνα ξανά η ωραία σέντρα, Κόμπερν που είναι πάρα πολύ ψηλός, παίρνει κεφαλιά και ο Φις εκμεταλλεύεται την μπάλα εκεί που του ήρθε, έκανε αυτό που έπρεπε να κάνει. 3-0 την Bolton και φτάσαμε στο σημείο που είδαμε όλα αυτά τα μάτς. Παιδιά, ολόκληρη σεζόν σας έδειξε, έτσι. Πάρα πολλά. Πάρα πολύ θέαμα και γκολ. Πείτε μου στα σχόλια γενικά αν σας αρέσει αυτό που γίνεται εδώ πέρα, το μονταζάκι με τα γκολ της σεζόν. Είναι ένας τρόπος να ακούσετε και να μάθετε τους παίκτες τι κάνουν ο καθένας. Και τι καλύτερος τρόπος από όλο αυτό είναι να δούμε ένα ολόκληρο μάτς κανονικά ζωντανά μαζί με εσάς στο βίντεο. Οπότε πάμε να παίξουμε με την Charlton. Είναι 1η Ιανουαρίου, όπως είπα, μόλις έχουν ανοίξει η μεταγραφική περίοδος. Θα κοιτάξω να βελτιώσω την ομάδα αν υπάρχει κάποια πολύ καλή περίπτωση παίκτη για δανεικός που είναι καλύτερος από τους παίκτες που έχουμε τώρα. Παρ' όλα αυτά, πάμε να παίξουμε με την Charlton, η οποία βρίσκεται στην 23η θέση και θα παίξει ταμπούρι. Βλέπετε εδώ πέρα. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε όλο αυτό το πράγμα. Και θα μπω επιθετικά πάντως, με σύστημα 4-3-3, όπου όλη η ομάδα θα έχει σχεδόν κανένα αμυντικό γενή παίκτη. Όλοι αυτοί είναι οχταροδεκάρια που παίζουν εδώ πέρα. Ακόμα και αυτός εδώ είναι πολύ καλός με την μπάλα στα πόδια. Θέλω όλοι να ξέρουν μπάλα με λίγα λόγια. Δεν με ενδιαφέρει να αμυνθώ εδώ πέρα. Οπότε πάμε να κάνουμε επιβολή της ομάδας και καλή μας επιτυχία. Το μάτς είναι εκτός έδρας. Επίσης έχουμε και τις καινούργιες φανέλες της φετινής χρονιάς της Chester. Έχει πλάγια ρίγα αντί για κάθετη. Και ξεκινάμε στο πρώτο λεπτό με τον Watts, κορνεράκι, Fizz, δοκάρι. Οριζόντιο. Α, από μάκρυν δηλαδή, δεν είναι ένα δοκάρι. Δεν ξέρω αν θα βγουν στην κόντρα εδώ πέρα, όχι, κόβεται τη φάση. Πάλι εμείς εδώ πέρα με τον Hall και τον Osana από δεξιά, δίνει στον Stansfield. Εδώ πέρα ελέγχουμε κάπως. Osana θα δώσει στο Robson. Όλοι ξέρουν μπάλα, όπως είπα, θα κοιτάξουμε να την εκμεταλλευτούμε αυτή την κατάσταση. Williams κάθεται στο Stansfield, ο οποίος το πλασάρει όχι πολύ καλά. Κλασική φάση που βγαίνει ο Stansfield, αλλά τι να κάνουμε. Στο 7ο λεπτό χάσαμε μεγάλη ευκαιρία. Corner με τον Watts. Να σπάσει λίγο η άμυνά τους. Fizz δεν παίρνει την κεφαλιά εκεί. Ο Hall ανακτά την μπάλα. Watts δίνει στο Robson. Hall. Ο Robson ήταν τραυματίας. Γύρισε τώρα μετά πολύ καιρό. Πολύ καλός παίκτης. Και τώρα σούτερ όπου να είναι. Με κάτσες μιλάμε. Άλλη μια φάση. Βλέπετε πιέζουμε πάρα πολύ εδώ πέρα. Διώχνουνε. Έχουν μόνο έναν μπροστά ο οποίος βγήκε στην άμυνα. Ένα παίκτη έχει, ρε φίλε. Μη χάνεις αυτόν τον παίκτη. Μπράβο, ρε. Αυτός είναι ο βασικός τερματοφύλακας. Δεν παίζαμε του Νουκαίου. Πολύ καλή φάση για την Charlton, γιατί χάσαμε ένα παίχτη. Μόνο ένα παίχτη έχουν και τον χάσαμε. Ντάιρ τώρα από αριστερά. Δίνει στο Hall. Ο Hall στον Watts. Σέντρα, Stansfield και δοκάρι. Θα βάλουμε κανένα γκολ ή θα τα χάνουμε όλα και στο τέλος θα φάμε ένα ξεγυρισμένο. Τέλος πάντων, αφού κάνουμε ευκαιρίες, καλά είναι. Ενθαρρύνω κι άλλο τους παίκτες μου να χαρούνε στην επίθεση Charlton. Πάμε να δούμε αν θα καταφέρουμε να αποσοβήσουμε αυτή την επίθεση. Με τον Fizz να διώχνει. Williams ελέγχει εδώ κοντρολάρι και ανεβαίνουν όλοι προς τα πάνω. Είναι μόνος εδώ προς το παρόν. Παίρνει πλάγια, περνάει, κάθεται στο Μέναρτ, ξαναδίνει πίσω στο Williams, του χαλάει το βηματισμό. Robson, Stansfield, 1-0 επιτέλους, 0-1 με assist του Robson. Χρειαζόταν έτσι αυτή την assist, γιατί 4 μήνες ήταν εκτός ο Robson. Και του δίνω σιγά σιγά χρόνο συμμετοχής. Να ξαναδούμε τον goal. Williams πολύ έξω από την περιοχή του, οπότε ανέβηκαν όλοι οι υπόλοιποι όπως ο Robson, σουτάρει πάνω στα σώματα. Ο Stansfield ουσιαστικά είχε εύκολο έργο, αν το έκανε και αυτό, δηλαδή εντάξει, έλεος. Πλέον θα παίξω με θετική νοοτροπία προσπαθώντας απλά να ελέγξω το παιχνίδι. Προς το παρόν έχουν τον τερματοφύλακά τους που παίζει με 7 παιδιά. Έχει παίξει πάρα πολύ καλά. Μέναρντ απευθείας θα πάει. Δοκάρι πίσω. Ο άλλος κάνει πάσα. Αν έχει το Θεό σου. Ο Robson ξαναπαίρνει την μπάλα εδώ πέρα. Δίνει στο Watts. Fizz θα ξαναδείξει κάτι. Όχι. Το περίμενα. Φάση για την Charlton στο τέλος του ημιχρόνου. Προφανώς γιατί είναι manager και δεν θα μας αφήσει να πάμε ήσυχοι στο ημίχρονο. Από δεξιά θα προσπαθήσουν για τη σέντρα. Κόψτε τους. Έχει πάει πολύ πλάγια. Έγινε σέντρα δεύτερο δοκάρι. Ο Σάνα διώχνει, αλλά είναι πάλι εκεί παίκτης της Charlton. Κεφαλιά ευτυχώς είναι έξω. Ένα λεπτό καθυστερήσεων. Και ημίχρονο. Έτσι, τσακ μπαμ.
Παίζουμε πολύ καλά εμείς, αλλά πολύ καλύτερα παίζει ο τερματοφύλακάς τους. Οπότε αυτά τα 10 σουτ στο στόχο σχεδόν δεν έχουν μπει γκολ παρά μόνο ένα. Και αφού παίζουν όλοι τέλεια, συνεχίζω έτσι. Δεύτερο ημίχρονο. Δεν ξέρω αν θα δείξει κάτι σημαντικό. Πάμε να δούμε. Ρόμπσον. Χολ. Βγάζει προς τον Williams, ο οποίος απλά κάνει μια κακή κεφαλιά. Δεν πρόλαβε καλά να κοντρολάρει. Πιέζουμε εδώ πέρα. Να δούμε αν θα γίνει το λάθος. Δεν ξέρω αν θα γίνει κάτι ιδιαίτερο. Προς τα πίσω. Θα γίνει το διώξιμο. Κεφαλιά πήρε πάλι ο Lemon, αλλά παίρνουμε μετά στη δεύτερη επαφή εμείς. Ο Σάνα δίνει στο Stansfield που είναι γρήγορος όπως είπα ήδη. Θα βγάλει κάθετη στο Williams. Θέλατε το Williams και αυτός ο τερματοφύλακας. Offside έτσι. Αυτός ο τερματοφύλακας παρόλα αυτά τα πιάνει όλα. Επίσης, δύο καλοί παίζουν. 7,4 αυτός ο τερματοφύλακας και 7,1 ο επιθετικός τους. Λοιπόν, και πάμε για την πρώτη μας αλλαγή. Ο Dyer θα φύγει, παίζει με 6,5 και θα μπει μέσα ο Lopez. Ωραία. Πάμε λίγο να δούμε. Έχει φάση εδώ πέρα. Ρόμπσον στον Χολ. Williams, Μέναρντ. Κάθεται στον Williams, ο οποίος πάλι βγαίνει τέτα τέτ. Σουτάρει όπου να είναι. Out. Και η μπάλα στην Τζάρλτον. Επόμενη αλλαγή που θα κάνω στο 65, κλασικά πράγματα, είναι ο Μέναρντ. Θα βγει αυτός τώρα και να μπει μέσα ο Ρονάλντο από τη λαϊκή. Ωραία. Και συνεχίζουμε το μάτς κανονικά. Να τους πω και ένα μπράβο εδώ στους παίκτες μας. Και ώρα για την τρίτη μας αλλαγή. Griggs στη θέση του Hall, ο οποίος Griggs θα παίξει το κλασικό του κεντρικός κόφτης με αμυντικό προσανατολισμό. Και ας ελπίσουμε μην παίξει χάλια, γιατί είμαστε στο τέλος τώρα και όλα μετράνε. Στο 80, δικιά του η μπάλα στο 80, το νιώθω να έρχεται, κάθεται εδώ πέρα. Βγαίνει μόνος του ρε φίλε πάλι. Αν έχεις το Θεό σου, ευτυχώς το πιάνει εκεί ο Ιγκόνεν. Έχει ανταποκριθεί καλά, με 7,1 παίζει. Και τώρα έχουμε corner, θανατηφόρο στο τέλος. Ώρα να πετάξουμε βαθμούς πάλι. Κεφαλιά πάνω από το οριζόντιο. Δεν ξέρω αν πρέπει να κρατήσω κάπως την μπάλα παραπάνω. Να καθυστερήσουμε, να ρίξουμε κι άλλο το ρυθμό. Και προσπαθώ τώρα να κόψω ρυθμό. Καθυστερούμε. 88. Σούτ από τον Ρονάλντο. Πολύ φάλτσο. Αποκρούει στο γάμα. Αλλάζουν στο 4-1-2-3 οι Τσάρλτον. Παίζουν φουλ επίθεση ίσως. Μετά είμαστε στο 90. Έτσι πρέπει να παίξω κι εγώ ίσως αμυντικά τώρα. Ο Ρονάλντο εδώ πέρα θα βγάλει τη σεντρούλα, καθυστερεί όσο μπορεί βέβαια. Κουμέσιο, δεν παίρνει την κεφαλιά εκεί πέρα να τελειώσει το μαρτύριό μας. Ο Γουάτς δίνει στον Ρονάλντο και ο Ρονάλντο θα δώσει προς τα πίσω στο Γουάτς. Ρόμπσον. Τι έγινε. Θα έχουμε κοκκινούλα, όχι έτσι. Κίτρινη. Στον Μπρένταν Βαϊρέντου. Και πάλι ο Ρονάλντο θα εκτελέσει. Ρονάλντο 7 έτσι, το έχετε ήδη παίξει. Αφήστε που λέει αριστεί Ζαμπάλ. Είναι ο Ρονάλντο για μένα. 4 λεπτά καθυστερήσεων. Σουτάρι και πάλι το πιάσε εδώ ο φίλος μας που έχει πιάσει τα πάντα. Δεύτερο λεπτό καθυστερήσεων, τρίτο και τέταρτο έληξε. Σφύρα το 95 φτάσαμε. Ωραία. Ο Αϊγκόνιον έπαιξε με 8,2. Πολύ καλά. Γενικά παίξαν καλά οι παίκτες μας. Το 1-0 μας αδικεί γιατί κάναμε 20 σουτ, 12 στο στόχο, είχαμε κατοχή. Και οι άλλοι καλά τα πήγαν βέβαια, αλλά από θέμα expected goals είμαστε καλά. Οπότε νικήσαμε, είμαστε στους 46 βαθμούς, πάλι εκτός. Playoff. Βλέπετε, κυνηγάω, πάω καλά. Οι άλλοι πάνε καλύτερα όμως. Είναι πολύ δύσκολο πρωτάθλημα η Championship. Μεγάλη άνοδο σε σχέση με πέρυσι που ήμασταν εδώ κάτω, αλλά και πάλι ρε παιδιά, ξέρω εγώ, κοιτάξτε εδώ. Δεν χάνουν ποτέ οι υπόλοιποι. Λοιπόν, και ήρθε η ώρα να φτιάξουμε το σύστημα για το ποιοι θα παίξουν για το κύπελο με την Gillingham εντός έδρας. Θα παίξω όπως με το τελευταίο match επιθετικά, με δημιουργικούς παίχτες και σχεδόν ίδιους με τους προηγούμενους. Δεν θα κάνω δηλαδή αλλαγές πολλές. Οι αλλαγές που θα γίνουν θα είναι στο ημίχρονο αν τα πάμε καλά. Δεν θέλω να ρισκάρω να κάνουμε κάποιο στραβοπάτημα για το FA Cup, να πάμε λίγο καλά, επιτέλους, σε ένα κύπελο. Και όταν λέω θα φτιάξουμε την ομάδα μας, την έχω φτιάξει ήδη, αυτό δεν θα αλλάξει κάτι. Την έφτιαξα πριν σας μιλήσω εγώ στο βίντεο, με προσοχή. Και πάω κατευθείαν. Επιθετικά θα παίξουμε, παιδιά. Και βγαίνουμε στο γήπεδο. Θυμίζω ότι η Gillingham είναι ομάδα τρίτης κατηγορίας, εμείς είμαστε δεύτερη και στην τρίτη κατηγορία αυτή δεν τα πάνε και τόσο καλά, οπότε θα είναι καλό να νικήσουμε, έτσι. Καιρός λέει εδώ πέρα, χαλάζει 2 βαθμοί Κελσίου. Οκ, θα φάμε κανένα χαλάζι στο κεφάλι. Ελπίζω να βγούμε όλοι ζωντανοί από αυτό. Βλέπω να έχουμε κερδίσει την κατοχή πάρα πολύ, απλά δεν κάνουμε κανένα σουτ. Ωραία, και ήρθε η σειρά να δούμε όντως. Κίτρινη μπάλα παίζουμε γιατί έχει χαλάζει και χιόνια εδώ πέρα. Να δούμε όντως τι θα κάνουμε. Με το Stansfield από δεξιά, πρώτη φάση στο 30. Θα ανοίξει η άμυνα. Κόμπερν, έχω βάλει ψηλό κορμί. Δεν έχω βάλει το Williams. Josh Κόμπερν, ο οποίος κάνει το 1-0 στο 30. Πανύψηλος είναι ο τύπος. Δεν ξέρω αν φαίνεται και από τα γραφικά. Αλλά ναι, έχει κορμί που το εκμεταλλεύεται ο τύπος. Να ξαναδούμε πώς έγινε το 1-0 στο 30 με το Stansfield εδώ πέρα.
ο οποίος κατάφερε και βρήκε χώρο για τη σέντρα. Το πάλεψε λίγο, ζωρίστηκε. Καθαρή κεφαλιά 1-0. Και πάμε να δούμε πώς θα πάει η συνέχεια του ημιχρόνου. Να πω ένα μπράβο εγώ εδώ πέρα στην ομάδα μας. Βλέπετε εδώ πώς προσπαθούμε να βγάλουμε ξεκινήσει η φάση μας δημιουργικά. Ελπίζω να μην γίνει λάθος. Γι' αυτό διώχνει ο Χολ. Κόμπερν τρέχει εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν θα δώσει το Στάνσφιλντ. Ναι, του έδωσε στήριγμα εκεί πέρα ο Στάνσφιλντ. Πολύ έξυπνο. Κόμπερν ξανά προς τα πίσω. Πανκάδας, Μέναρντ. Στο δεύτερο δοκάρι Κόμπερν και 2-0. Αν δεν είναι offside. Δεν είναι offside, οπότε το 30 πήγαμε στο 40 στρογγυλό. Δύο γκολ σήμερα. Ελπίζω να κάνει και το hat-trick το τύπος. Δεν παίζει συχνά. Παίζει ο Williams γιατί είναι πάρα πολύ καλός. Ήταν ευκαιρία τώρα να ξαναδείτε πώς συνεργάστηκε ωραία. Αλτρουισμός υπάρχει στην ομάδα. Βλέπετε πώς έδωσε προς τα πίσω και ουσιαστικά ήταν κενό το τέρμα. Και έχουμε corner τώρα στο 45. Κλασικό. Κλασικό manager. Δεν κάναν τίποτα οι τύποι. Ξαφνικά λέει: μη χαίρεσαι ότι θα κάνεις πολλές αλλαγές τώρα στο ημίχρονο. Γιατί το match θα πάει πέναλτι. Δεν ξέρω. Okay. Να το ξαναδούμε πώς καταφέραμε να φάμε γκολάκι από μια ομάδα που δεν έχει κάνει τίποτα ως τώρα. Κυριολεκτικά τίποτα. Και επειδή τα πράγματα πήγαν έτσι, συνεχίζουμε με την οτροπία που ήμασταν. Γιατί θέλω να πάρω προβάδισμα προφανώς, να μην ρισκάρω καθόλου. Βγήκε η σέντρα εδώ πέρα. Νομίζω πως άμα έρθει ισοπαλία το μάτς θα παίξουμε και εκτός έδρας. Δεύτερο μάτς. Δεν θα πάει κατευθείαν παράταση. Αν δεν κάνω λάθος. Την οτροπία την άλλαξα από επιθετική σε θετική. Να κρατήσουμε λίγο μπάλα δηλαδή. Δεν βιαζόμαστε να βάλουμε και γκολ. Να είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί. Να μην ρισκάρουμε πολύ. Λόπες θα δώσει προς τα πίσω γιατί είναι κλεισμένος. Φις θα δώσει στον Λόπες ξανά. Χολ βγαίνει παλιά στο Μέναρντ, ο οποίος είναι γρήγορος. Θα το εκμεταλλευτεί λογικά γιατί υπάρχει τεράστιος χώρος. Κόμπερν περιμένει από πίσω να κάνει το hat-trick. Δεν το κάνει το hat-trick. Βγαίνει όμως το κορνεράκι. Ήταν μεγάλη ευκαιρία εδώ πέρα. Λουίς Χολ θα βγάλει τη σέντρα στο κόρνερ. Στάνσφιλντ έχει την ευκαιρία να ξαναβγάλει και άλλη σέντρα γιατί έχει χώρο. Παρ' όλα αυτά πάει να παίξει λίγο προς το κέντρο. Ό,τι οδηγεί του έχω δώσει, παιδιά, εντάξει. Και πάμε για το τελευταίο τέταρτο του αγώνα. Δεν θέλω εκπλήξεις τώρα εδώ πέρα. Να πάει ήσυχα το ματσάκι. Λίγα λεπτά για το τέλος. Τρία καθυστερήσεων και το ματς θα λήξει 2-1 τελικά. Ουφ, δεν έγινε το hat-trick δυστυχώς, έχασε ευκαιρία για το hat-trick ο Κόμπερν. MVP παρόλα αυτά και πάμε στην επόμενη φάση. Θα πάρουμε 100.000 λόγω της νίκης στην Gillingham, δίνει λεφτά και το κύπελο. Και λογικό που να είναι θα γίνει και η κλήρωση, να δούμε ποιος ήταν ο επόμενος αντίπαλος. Και μετά θα τελειώσει το βίντεο. Έτοιμες και οι προπονητικές εγκαταστάσεις και των ακαδημιών, καλές είναι πλέον. Βλέπετε, έχω ρίξει λεφτά στις εγκαταστάσεις και ακαδημίες και προπόνησης. Γίνεμε μεγάλο σύλλογο σιγά σιγά. Το γήπεδο μένει να μεγαλώσει λίγο και δεν θα ζηλεύουμε τίποτα από τις μεγαλύτερες ομάδες. Και σήμερα είναι η κλήρωση για τον τέταρτο γύρο. Προς το παρόν έχουμε πιάσει αυτό που θέλουμε. Είμαστε ήδη ευχαριστημένοι. Πετύχαμε το σκοπό μας. Οτιδήποτε κάνουμε τώρα είναι μπόνους και στα λεφτά και στο πόσο χαρούμενοι είναι οι οπαδοί και η διοίκηση. Πάμε να δούμε την κλήρωση. Είναι ο τέταρτος γύρος τώρα. Υπάρχει και πέμπτος, προημιτελικά, ημιτελικός, τελικός. Εδώ λογικά θα είναι η στάση μας, εκτός και αν είχαμε με εύκολη ομάδα. Αν δείτε εδώ κάτω έχουμε Premier League, έχουμε Β κατηγορία και έχουμε την Hull που είναι τρίτη κατηγορία. Ωραία, πάμε. Δηλαδή θέλουμε κάτι που να μην είναι, που να είναι χαμηλότερη κατηγορία από εμάς. Για να δούμε. Leeds, Chelsea, City, Norwich, Luton, Southampton. Ήρθε μεγάλη στιγμή, παιδιά. Δεν έχουν φύγει ακόμα οι ομάδες. Βλέπετε, έχουν φύγει πολλές της Premier League και της Championship. Ήρθε η ώρα να μάθουμε το δικό μας αντίπαλο τώρα. Everton. Αποκλειστήκαμε. Premier League ομάδα. Τι είχαμε δυστυχώς. Τις εύκολες ομάδες τις είχαν ποιος. Η Aston Villa, όπως καταλαβαίνω εδώ πέρα. Εντάξει, δεν είχε ανάγκη η Aston Villa και εδώ πέρα. Η Σρούσμπερι με τη Λίβερπουλ, τυχερή η Λίβερπουλ σε αυτή τη φάση. Τέλος πάντων, δύσκολη η φάση του κυπέλου. Είναι με την Everton, είναι μονό παιχνίδι ή διπλό. Πρέπει να είναι μονό το παιχνίδι. Στο πρόγραμμα ακόμα δεν έχει εμφανιστεί. Και κληρωθήκαμε και ως γηπεδούχος. Υπάρχει μια ελπίδα εφόσον θα είναι στο γήπεδό μας. Η Everton λέει βρίσκεται σε κακή περίοδο. Θα πάρουμε το match μπροστά στους οπαδούς μας. Θα προσπαθήσουμε να το πάρουμε τέλος πάντων. Οπότε, πηγαίνοντας στις διοργανώσεις για να βλέπετε το πόσο καλοί είμαστε. 7η θέση με 46 βαθμούς. Όχι μακριά από την κορυφή που μας δίνει άνοδο ας πούμε και έχοντας περάσει στο FA Cup στην επόμενη φάση δεν ξέρω γιατί δείχνει Λούτον με την Everton τι είχαμε λίγο μπάγκερ το παιχνίδι. Οπότε, κάπου εδώ θα σας αφήσω. Ελπίζω το επεισόδιο να σας άρεσε. Είδαμε δύο νίκες. 1-0 Charlton, 2-1 την Gillingham για το κύπελο. Είδαμε όλα τα match, τα goal που μπήκαν στη σεζόν όσο έχουν περάσει. Ψάχνω κάποιες μεταγραφές εκτός κάμερας. Αν σας άρεσε το επεισόδιο, αφήστε ένα like, subscribe να μην χάνετε τα επόμενα επεισόδια. Γιατί εμείς θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, να είστε πάντα καλά. Bye bye.